Γεια σας φίλοι του καναλιού μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο πάλι gaming. Θα παίξουμε Tanky online. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Έχει σχέση με tanks. Είναι online παιχνίδι. Συγγνώμη, η κάμερα δεν βολεύει πολύ, γιατί είμαι στο εξωτερικό και επίσης και επειδή είμαι στο εξωτερικό δεν μπορούσα να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Αλλά και τώρα είμαι εξωτερικό, απλώς βρήκα την ευκαιρία και το έριξα ένα βίντεο. Ναι. Η κάμερα δεν είναι δικιά μου, είναι ενός φίλου μου που τη δανείστηκα. Γι' αυτό μπορεί να μην σας βολεύει το βίντεο, αλλά είπα ας το κάνω. Τι εδώ είναι οι 12 πιο καλοί παίχτες σε όλο τον κόσμο. Ο πρώτος είναι Ρώσος νομίζω. Αυτή τη στιγμή είναι online 62.268 παίχτες και θα γίνουν 69. 68-69, ναι, τόσο δεν είπα. Τόσο. Με λένε Super Chris 13. Συγγνώμη τώρα, απλώς θα βάλω το κωδικό. Και δεν θέλω να το δείτε. Εντάξει, τον έβαλα το κωδικό μου. Ας αρχίσουμε. What the fuck, τι chat είναι αυτό? Εδώ είναι το chat. Hi hen, any girl, lol. Ναι. Close. Εδώ είναι οι πίστες. Εδώ στους λίγους παίκτες είναι και από ποιες ομάδες. Εδώ είναι το chat, αλλά ναι. Εδώ είναι battles. Εδώ. Τι πατάω τώρα? Καλά. Εδώ είναι το garage. Γύρω λίγο την κάμερα. Εδώ είναι καλά, πιστεύω. Ναι. Να το. Εδώ είναι το tank μου. Εδώ παίρνεις, αγοράζεις. Και εδώ είναι αυτό που έχω εγώ. Ας κάνουμε μία battles, μία μάχη δηλαδή. Τώρα αν πέσει κάμερα δεν φταίω εγώ. Όχι, αυτή είναι μικρή. Αυτή είναι πολύ μεγάλη. Και αυτή είναι πολύ μεγάλη. Έλα. Θα μπω. Αγαμώτα. Σε αυτή είναι. Ξεκινάμε. Tanky online. Yeah. Να το. Φόρτωσε, βαρέθηκα. Γεια σας. Αρχίζει μάχη. Να, με αυτό εδώ, με το W προχωράς. Με το A στρίβεις αριστερά. Ναι. Με το D δεξιά. Και μετά σιγά πίσω. Και εδώ βαράμε. Αυτά εδώ τα κουτιά τα παίρνουμε συνήθως. Αυτό πράγμα μας δίνει γρήγορα. Όχι. Ναι, γεια. Εδώ είναι το level. Με τις μάχες που νικάς. Θέλω πολύ λίγο να το περάσω. Και με τα kill που κάνεις. Αυξάνεις, να το πω, XP. Κάτσε. Crazy Φρέωρο, κάτι τέτοιο γράφει. Μαλάκα.
Τώρα εγώ χτυπάω στο τζάμπαλ. Αχα, το πήρα το 2 kill. Ξέρω εγώ. Όχι, τώρα θα... Α, ναι! What the fuck! Όχι, όπα. Ο Crazy Frero 1 Mega έχει 14 kill. Και εγώ έχω 2, ξέρω εγώ. Αλλά τώρα μπήκα. Ναι. Δεν είναι μόνο αυτό. Αυτό δεν είναι ατομικό. Και πρέπει ο καθένας να πάρει πιο πολύ kill. Υπάρχουν και ομαδικά διάφορα. Τι χτυπάω. Όπως είχα πει σε ένα προηγούμενο καλά, εντάξει, βίντεο, έχω έναν φίλο, λέγεται Street Gaming 7 και τώρα μπήκε ένας καινούργιος φίλος, ο Τέο Κώτας 11, να κάνετε εγγραφή στα κανάλια τους, όχι ρε πούς, να κάνετε εγγραφή στα κανάλια τους, κάνουν ωραία βίντεο, ο Τέο Κώτας 11, νομίζω 11 το λένε, ναι, Τέο Κώτας 11, νομίζω έχει 2 βίντεο, 2-3, νομίζω 2, αλλά έχει προβολή διαφανείων γιατί ακόμα καλά τώρα έχει μπει στο κόσμο του YouTube, αλλά και έχει 2 βίντεο προβολή διαφανείων σίγουρα, τώρα αν έχει κάνει τρίτο δεν ξέρω. Επίσης με το Z, όπως βλέπετε μόνοι σας, και με αυτό, με το Χ, με το X, να το φέρουμε ίσια τώρα, πάμε, what the fuck you. Έχουμε ακόμα 2,5 λεπτά περίπου, όπα, παλάκια, τι γίνεται εδώ. Ποιος το πήρε, όχι εγώ. Τι κάνω, όχι, κόλλησε. Γιατί κάνω μαλακίες. What the fuck. Εδώ ο Crazy Frero, ο One Mega, έχει 17 κιλό, ενώ εγώ έχω 5. Δεν πειράζει. Fuck you, motherfucker. Όχι, πάτησε άλλα κουμπιά. Πού είναι, να τους εκεί. Ναι, το πήραμε, έλα, όπα. Fuck you, motherfucker. Sorry, μου βγήκε. Βρισιά, δεν θα βρίζω. Όχι, σας παρακαλώ, έλα, ναι. Θέλω 13 το πλέον για να πάω στο επόμενο level στο Tank Online. Έλα! Όπα, πάμε πίσω τώρα γιατί είδα τον άλλον. Έλα τώρα, κοίτα εκεί. Εγώ το πήρα. Μαλακία. Κόλλησε. Θέλει 1 λεπτό περίπου. Πατήσουμε το 4. Εδώ. Αλλά, όπα. Δεν βλέπω καν έτσι. Όπα. Κουνήθηκε η κάμερα, Όχι ρε. Έλα τώρα, πλάκα μου κάτι με αυτό, ναι. Καλά. Επίσης μπορεί να γίνουν 2 kill, έτσι όπως ήμουν εγώ με το Crazy. Μπορεί να είχαν και οι δύο τα αυτόματα. Μετράνε και για kill και τα δύο, να λέω βγήκα τελευταίος. Έλα τώρα. Πλάκα κάνεις. Πάω hit. Αυτό εδώ πέρα. Ναι. Close. Εδώ πέρα είναι τα διαμάντια που σαν τα λεφτά σε κάποια παιχνίδια.
Εδώ είναι οι φίλοι. Έχουμε μόνο το Geo25. Αυτό το βρίσκει φτιάχνω. Battle. Με το close. Πάμε καράζ. Μπορεί να μην ακούγομαι πολύ καλά. Συγγνώμη. Μπορεί να μην ακούγομαι πολύ καλά, μου έχει φύγει λίγο η φωνή. Και ξέρετε, γαμώ. Ναι. Έλα, πλάκα κάνεις τώρα. Έλα τώρα, μην το κάνεις αυτό. Συγγνώμη μάγκες, έκλεισε ο υπολογιστής. Ναι, αφού έκλεισε ώρα θα σας αφήσω. Περιμένετε.